Γεια σας, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα It's OK podcast. Θα την πηγαίνω αυτή την εισαγωγή όσο πιο cringe γίνεται μέχρι να την βρω. Πώς είστε? Εγώ δεν είμαι καλά και γενικά όλος ο κόσμος που υπάρχει γύρω μου δεν είναι καλά. Βιώνουν όλοι μία αλλαγή, θα το πω. Τα δύο προηγούμενα επεισόδια ήταν λίγο βαριά. Μίλησα για τις αρχές της κρίσης πανικού που πάθαινα, για την κατάθλιψη. Και για κάποιες κακοποιητικές συμπεριφορές που βίωσα από άλλους. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσω για τις κακοποιητικές συμπεριφορές που δεχόμαστε από τον ίδιο μας τον εαυτό. Και πιστέψτε με, είναι πολλές. Στις αρχές όταν ξεκίνησα την ενεργειακή θεραπεία και σιγά σιγά ξελινόταν το κουβάρι, ανακάλυπτα και μέσα από τους ενεργειακούς καθαρισμούς φυσικά που κάναμε τα μοτίβα στις κακοποιητικές συμπεριφορές. Όχι μόνο σε αυτές που διάλεγα από τους άλλους, δε παιδί μου, αλλά και από μένα την ίδια. Και όταν λέω διάλεγα από τους άλλους, εννοώ ότι όταν έλκεσαι από αυτή την ενέργεια, εσύ ο ίδιος, εσύ η ίδια, διαλέγεις και τους ανθρώπους που θα σου δώσουν αυτή την ενέργεια. Δεν το κάνεις συνειδητά, γίνεται κυρίως ασυνείδητα και είναι εκεί που λειτουργεί περισσότερο το υποσυνείδητό μας. Αλλά γίνεται άθελά μας κυρίως, γιατί δεν έχουμε μάθει να το διαχειριζόμαστε όλο αυτό. Έχεις έρθει εδώ για να μάθεις να το κάνεις αυτό το πράγμα και χαίρομαι πολύ που μπορούμε να ξεκινήσουμε να το κάνουμε παρέα. Πέρα από τα μοτίβα άσχημων συμπεριφορών που διάλεγα να φέρνω ξανά και ξανά στη ζωή μου μέσα από τους ανθρώπους που διάλεγα, επαναλάμβανα ξανά και ξανά και τα κακοποιητικά μοτίβα προς τον εαυτό μου. Όχι μόνο τους ανθρώπους που διάλεγα για να μου συσσαγωγικά τα κάνουν. Ο λόγος που έλκουμε ανθρώπους με αυτές τις εισαγωγικά κακές συμπεριφορές είναι επειδή οι άνθρωποι είναι οι καθρέφτες μας. Και αυτή η έκφραση εμένα μου είναι πολύ δύσκολο ακόμα και τώρα να την κατανοήσω. Έχω αρκετή άρνηση, αλλά το δουλεύω. Συνήθως αυτοί οι άνθρωποι μας καθρεφτίζουν κομμάτια του εαυτού μας. Κομμάτια που τις περισσότερες φορές δεν μας αρέσουν, αλλά χρειάζεται να τα δούμε. Γιατί δεν μας καθρεφτίζει κάποιος μόνο τα καλά κομμάτια μας, υπάρχουν και πάρα πολλά άσχημα κομμάτια, τα οποία είναι αδούλευτα και τα αποφεύγουμε συνήθως και τα βάζουμε κάτω από το χαλάκι μας. Και πριν τρομάξετε με αυτό, θα πω ότι δεν είμαστε μόνο φως, είμαστε και σκοτάδι και χρειάζεται να αγκαλιάζουμε και τις δύο πλευρές μας και δεν το κάνουμε. Άρα ο λόγος που έλκουμε οτιδήποτε κοντά μας είναι γιατί πέρα από το ότι καθρεπτίζονται ό,τι έχουμε μέσα μας στον άλλον, στους άλλους, σε οποιονδήποτε έχουμε απέναντί μας, γιατί μέσα από αυτό παίρνουμε και τα εξελικτικά μας μαθήματα και για να εξελιχθούμε ως ψυχές, αλλά και γιατί ό,τι έρχεται στο πεδίο μας το έχουμε ζητήσει στην ουσία συνείδητα. Και επειδή κυρίως γύρω μας υπάρχει άγχος, ταλαιπωρία, κούραση, αγανακτισμός, ό,τι ζητάμε ασυνείδητα, τα ζητάμε με αυτές τις ποιότητες χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Γι' αυτό λέω ότι το ζητάμε με τα αδούλευτα κομμάτια μας, γιατί δεν έχουμε μάθει να το χρησιμοποιούμε. Και είναι απόλυτα λογικό να έλκουμε μέσα από αυτές τις ποιότητες όταν δεν ξέρουμε πώς. Το κάνουμε πραγματικά χωρίς να το καταλαβαίνουμε και εδώ έχεις την επιλογή. Ή να αφήσεις τον εαυτό σου έτσι και να συνεχίσει να δουλεύει ασυνείδητα και να έλκει πράγματα μέσα από αυτές τις ποιότητες, ή να δουλέψεις αυτά τα κομμάτια σου, να τα φέρεις στην ύψιστη και βέλτιστη τυχή τους, έτσι ώστε να έλκεις μέσα από την αγάπη, την αυθονία, την εμπιστοσύνη, την ασφάλεια και εκείνο που ξεκινάνε και αλλάζουν όλα γύρω μας. Μου ήταν πάρα πολύ περίεργο στις αρχές, τους πρώτους καθαρισμούς, να αποδεχτώ σχεδόν όλα τα κομμάτια μου, τι ήταν φωτεινά και τι ήταν σκοτεινά. Βασικά δεν μου ήταν μόνο περίεργο να με αποδεχτώ, αλλά γενικά μου ήταν περίεργο απλά να το ακούω. Γιατί θυμάμαι, μετά από κάθε συνεδρία έκλαιγα με λυγμούς, που ακόμα συμβαίνει και είναι εντάξει αυτό, απλά πλέον δεν συμβαίνει για τους ίδιους λόγους. Γενικά είναι καλό να εκφραζόμαστε και καλό είναι να εκτενωνόμαστε στο κλαμ παρά σε οποιαδήποτε άλλη κακή συμπεριφορά. Γιατί το κάνουμε είτε με το να μην τρώμε,
είτε να μας βάζουμε έτσι, ξέρεις, τιμωρία, υπάρχουν διατροφικές διαταραχές, είτε με το να λέμε, ξέρω εγώ, δεν θα κάτσω, δεν θα πάω εκεί, ξέρω εγώ, δεν θα βγω με τους φίλους μου σήμερα γιατί δεν έκανα αυτό, ξέρω εγώ, ή έτυχε εκείνο και δεν μου αξίζει το άλλο. Η διαφορά λοιπόν σε σχέση με το κλάμα στις συνεδρίες που έκανα με τον ψυχολόγο, σε σχέση με τον θεραπευτή, ήταν ότι έκλαιγα ενώ ταυτόχρονα αποφορτιζόμουν. Κάτι σας θυμίζει αυτό? Νομίζω το έχουμε περάσει όλοι. Κάπως έπρεπε να διοχετευτεί κάπου όλη αυτή η ενέργεια που εγώ έβγαζα προς τα έξω και το έκανα ενώ εξηγούσα ή αφηγόμουν συνήθως τι είχε γίνει. Και εννοείται δεν ήταν ο ίδιος λόγος που κλαίω και τώρα και σίγουρα όλη αυτή η ενέργεια δεν διοχετευόταν σωστά γιατί όπως έχω ξαναπεί, πήγαινα, αποφορτιζόμουν και την επόμενη εβδομάδα ξαναπήγαινα ενώ είχα ξαναμαζέψει όλη αυτή την ενέργεια και ήμουνα καθοδόν ώστε να την ξανααποφορτίσω. Οπότε το κλάμα στις συνεδρίες το είχα συνηθίσει με ένταση για αποφόρτιση και όταν ξεκίνησαν να με πιάνουν τα κλάματα στις ενεργειακές συνεδρίες δεν ήξερα πού πάνε τα 4, δεν ήξερα τι μου γινόταν, ήταν τόσο πρωτόγνωρο και δεν ένιωθα ότι κλαίω με τον ίδιο τρόπο ή για τον ίδιο λόγο με πριν. Προσπαθούσα να καταλάβω και ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Για να εξηγήσω καλύτερα, όταν ο θεραπευτής σου κάνει τον ενεργειακό καθαρισμό, ο οποίος μπορεί να είναι γενικός ή ειδικός πάνω σε κάτι συγκεκριμένο, μετά κάθεστε μαζί και σου λέει τι έχει βρει, τι έχει καθαρίσει, σου εξηγεί ό,τι έχει βρει και υπάρχει μέσα σου για να το κατανοήσεις και να το δεις και εσύ. Το να πηγαίνεις κάπου και να σου κάνει κάποιος απλά έτσι ενεργειακός καθαρισμός χωρίς να τους αναλύετε μαζί, παρέα μετά, ξέρω εγώ, δεν έχει και πολύ νόημα γιατί το θέμα είναι να τα δεις, να τα καταλάβεις, να τα αποδεχτείς. Να μάθεις τι γίνεται μέσα σου, μέσα στην ψυχή σου, τον λόγο που συμβαίνουν όλα όσα συμβαίνουν. Και όλα αυτά τα κομμάτια να τα αποδεχτείς και να σε αγαπήσεις. Θυμάμαι, μου εξηγούσε ο Νόντας, ο θεραπευτής μου, τους καθαρισμούς τις πρώτες φορές και δεν θυμάμαι κάποια συνεδρία που να μην είχα πλαντάξει στο κλάμα. Και αν δεν γινόταν κατά τη διάρκεια, ας πούμε, της συνεδρίας που γινόταν, αρκετές φορές, γινόταν μετά. Και μερικές φορές γινόταν και τα δύο. Είχα φτάσει σε σημείο να του λέω «Έχω παρεθεί να κλαίω, με έχεις κάνει κλαψιάρα». Και μου έλεγε ο Γλυκούλης «Η ψυχούλα σου είναι, επειδή νιώθει ότι τη νιώθεις, αναγνωρίζει ότι όλο αυτό που έχεις μέσα σου ξεκινάει και βγαίνει προς τα έξω. Αναγνωρίζει ότι όλα αυτά που λέμε είναι για το ανώτερο καλό σου και συγκινείται». Και επειδή έχω ξαναπεί σε άλλα επεισόδια ότι είμαι άνθρωπος που νιώθει τα πάντα στο 100%, θα κλάψω, θα γελάσω, με όλο μου το είναι. Θα νιώσω τα πάντα, όπως και τις ενέργειες, θα τις νιώσω στο 100%. Εκείνη την ώρα ένιωθα την ψυχή μου στο 100%. Μου ξεδιπλωνόταν μπροστά ένα χαλί με πράγματα τα οποία είχα μέσα μου. Και ήταν λογικό εγώ να συγκινούμαι. Ναι, βέβαια, επειδή χρειαζόταν και να τον γράψω τον καθαρισμό, δεν έκλαιγα σε όλο τον καθαρισμό, χρειαζόταν να έρχομαι και λίγο στα συγκαλά μου. Γιατί χρειαζόταν και να το γράψω κάτω, οπότε, να είμαι και λίγο chill. Έκλαιγα όμως, θυμάμαι, σε συγκεκριμένα κομμάτια κυρίως. Και ακόμη και τώρα, μην νομίζετε. Κομμάτια που όταν τα άκουγα έκαναν μπαμ και ήταν σαν να πάταγες ένα κουμπί και να ξεκινούσαν οι βρύσες από τα μάτια μου. Τώρα το σκέφτομαι και γελάω, αλλά τότε ένιωθα ότι καταστρέφεται ο κόσμος γύρω μου απλά και μόνο επειδή άκουγα τι υπήρχε μέσα μου, τι βρισκόταν μέσα μου, τι είχε προσκοληθεί πάνω μου, τι δεν είχε προσκοληθεί πάνω μου, τι έφερνα από προηγούμενες ενσαρκώσεις, τι είχε περάσει από γενιά σε γενιά και είχε καταλήξει σε εμένα. Και πιστέψτε με, ήταν πάρα πολλά πράγματα. Μερικά από αυτά θυμάμαι τα απελευθέρωσα με υπνοτισμό, με υπνοθεραπεία συγκεκριμένα, η οποία με τρόμαζε στην αρχή, αλλά δεν τόσο τρομακτικό όσο ακούγεται. Ήταν πολύ ασφαλές και ήμουνα και πολύ δυνατή, δηλαδή ήμουνα έτοιμη να τα αφήσω να φύγουν, γιατί στην ουσία αυτό που μας τρομάζει δεν είναι το ότι θα
θα με πνιγήσει ο άλλος, θα κοιμηθώ, θα κάνω, θα ράνω. Όχι, αυτό που σε τρομάζει είναι το τι θα αντιμετωπίσεις, τι θα βρεις, τι έχεις μέσα σου. Αυτό σε φοβίζει, δεν σε φοβίζει κάτι άλλο. Καθώς λοιπόν προσπαθούσα να το επεξεργαστώ όλο αυτό και να το ερμηνεύσω, έλεγα ότι νιώθω στεναχώρια, λύπη για όλα αυτά που υπάρχουν μέσα μου, γιατί δεν μπορούσα να το αποδεχτώ. Και εστίαζα κυρίως στα άσχημα κομμάτια μου, σε εισαγωγικά άσχημα, έτσι. Γιατί αυτά είναι που συνήθως δεν θέλουμε να βλέπουμε. Και επειδή και γύρω μας και η κοινωνία μέσα στην οποία μεγαλώνουμε μας έχουν κάνει να μην θέλουμε να βλέπουμε τα και καλά άσχημα κομμάτια μας, με αποτέλεσμα να τα θάβουμε και να λέμε εγώ δεν είμαι αυτό, δεν είμαι εκείνο, δεν το έχω αυτό μέσα μου. Κι όμως το έχεις και είναι εντάξει, it's okay. Αλλά σταμάτα και να το τροφοδοτείς κρύβοντάς το κι άλλο πιο βαθιά. Όσο πιο βαθιά γίνεται τα θάβουμε, δεν τους δίνουμε ούτε τρυπούλα και να πάρουν ανάσα. Ο μόνος τρόπος για να το απελευθερώσεις, εφόσον δεν θες να είσαι αυτό και δεν θες να υπάρχει άλλο μέσα σου, είναι να το αγκαλιάσεις, να το αποδεχτείς, να το αναγνωρίσεις και να το δώσεις εσύ ο ίδιος την ελευθερία. Δεν θα το καταφέρεις αυτό συνεχίζοντας να το αποφεύγεις, γιατί αυτό σου έμαθαν όσοι δεν ήθελαν να αγαπήσουν τον εαυτό τους και σε πήρε και σε μια μπάλα. Γιατί άμα το σκεφτείτε, όσοι θεωρούν ότι είναι cringe, ότι τι κάνεις θεραπεία, κάνεις ψυχοθεραπεία, κάνεις αυτό, κάνεις εκείνο, βοηθάς τον εαυτό σου. Είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που φοβούνται να αντιμετωπίσουν το μέσα τους. Είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που δεν θέλουν εσύ ο ίδιος να αγαπήσεις τον εαυτό σου, γιατί ούτε αυτοί οι ίδιοι μπορούν να αγαπήσουν τον εαυτό τους. Οπότε, ναι, και εγώ εστίαζα στα άσχημα κομμάτια και στην αρχή ίσως όντως να έκλαιγα από λύπη και στεναχώρια, γιατί όντως έλεγα Χριστέ μου, τι έχω μέσα μου, πώς γίνεται να μου έχουν περάσει οι ποιότητες, αυτές οι συγκεκριμένες ποιότητες σε εμένα, από άτομα στην οικογένειά μου που με τα μισά, υπήρχαν άτομα με τα οποία εγώ δεν είχα αλληλεπιδράσεις καν μαζί τους, που μερικά δεν είχα γνωρίσει και ποτέ, που με μερικά δεν είχα και δεν θέλω να έχω σχέσεις μαζί τους. Αλλά αυτό δεν το επιλέγεις. Δεν το επιλέγεις τώρα, συνειδητά, εδώ που είμαστε. Η ψυχή μας γενικά πριν έρθει εδώ πέρα το έχει επιλέξει. Στην ουσία είναι δική μας επιλογή. Και κάθε φορά που το λέω αυτό, πιστέψτε με, προσπαθώ και εγώ να το χωνέψω μαζί με εσάς. Ακόμα προσπαθώ. Και εδώ έρχεται αυτό που είπαμε νομίζω στο προηγούμενο ή στο προπροηγούμενο επεισόδιο, ότι ό,τι έχουμε μέσα μας δεν περνάει μαζί με την ψυχή μας μόνο από ενσάρκωση σε ενσάρκωση, επειδή το αφήναμε εμείς στην άκρη σε μια προηγούμενη ζωή, ας πούμε. Αλλά περνάει και από γενιά σε γενιά και καταλήγει σε εμάς, ώστε να το δουλέψουμε και να το απελευθερώσουμε. Έχει έρθει η σειρά μας, έχει φτάσει σε εμάς γιατί είμαστε έτοιμοι, μας δίνεται η ευκαιρία να το απελευθερώσουμε. Γιατί μπορούμε. Δεν έχει σημασία αν το άτομο μέσα από το οποίο πέρασε εκείνη η ποιότητα εσύ έχεις σχέσεις ή όχι. Αν το γνώριζες δηλαδή ή όχι. Αν το γνωρίζεις τώρα ή όχι. Αν θες να το γνωρίζεις ή όχι. Δεν έχει σημασία. Η ενέργειά του έχει καταφέρει να περάσει σε εσένα, γιατί βαθιά μέσα σου εσύ είσαι εκλεκτός. Σε αυτό το τώρα, σε αυτό το εδώ και τώρα σου είσαι εκλεκτός και ήρθε η ώρα του να το απελευθερώσεις. Και λέω τη λέξη εκλεκτός για να το κάνω λίγο πιο romanticized και να το χαλαρώσω λιγάκι, γιατί νομίζω ότι είναι λίγο τρομακτικά όλα αυτά που λέω. Αλλά και γιατί μου αρέσει να νιώθω ότι, ξέρεις, είμαι η εκλεκτή. Γιατί να μην το κάνω, ας πούμε, αυτό. Ναι, θέλω να το νιώθω γιατί μου αρέσει. Εφόσον έχω τη δύναμη να το κάνω, να το αντιμετωπίσω, να το δουλέψω, να το απελευθερώσω, ας κάνω και λίγο τον εαυτό μου να νιώσει, ξέρεις, όμορφα με τον τάδε τρόπο για αυτό το πράγμα. Αν το αγνοήσεις, αυτό που σου έχει έρθει να απελευθερώσεις, θα περάσεις στους επόμενους ή θα το κουβαλήσεις εσύ μαζί σου σε μια επόμενη ενσάρκωση, σε ένα επόμενο εδώ και τώρα σου. Δεν θα φύγει, θα μείνει εκεί. Οπότε, εάν το κάνεις ήδη με κάτι αυτό, ξεκίνα να σκέφτεσαι τουλάχιστον και προσπάθησε λίγο να καταλάβεις ότι το κάνεις συνειδητά
έστω τώρα που έχεις πάρει αυτή την πληροφορία από εμένα, γίνεται συνειδητά μέσα σου. Το κάνεις πολύ συνειδητά αυτό, το βάζεις κατά το χαλάκι και ξέρεις ότι θα σε ακολουθεί μέχρι την τελευταία σου στιγμή ή θα ακολουθήσει τους επόμενους μετά από εσένα ή και εσένα την ίδια ή τον ίδιο σε κάποια επόμενη στιγμή. Και με την στιγμή εννοώ σε κάποια επόμενη ζωή, σε κάποιο επόμενο εδώ και τώρα. Άρα ναι, μου ήταν δύσκολο να χωνέψω ότι υπάρχουν ποιότητες μέσα μου που έχουν περάσει από ανθρώπους που ήξερα, από ανθρώπους που δεν ήξερα και από ανθρώπους που δεν ήθελα να έχω καν σχέσεις μαζί τους. Και στεναχωριόμουν. Εγώ σαν Ισαβέλα λυπόμουν που τα είχα αυτά μέσα μου. Αλλά έφτασε εκείνη η Άγια η ώρα που, εντάξει, μετά από 1, 2, 3, 4 συνεδρίες το συνειδητοποίησα. Μου το έλεγε και ξανά ο θεραπευτής μου. Το επαναλάμβανε σε κάθε συνεδρία εννοώντας όλο αυτό. Οπότε κάποια στιγμή σταμάτησα τα δράματα γιατί είχα την τάση να τα δραματοποιώ όλα. Που it's ok. Το μόνο που χρειαζόταν να κάνω ήταν να πιστέψω στη δύναμή μου και να αποδεχτώ ότι για να έχει έρθει τώρα μπροστά μου, έχει έρθει για να το απελευθερώσω, να το αποδεχτώ, να αποδεχτώ τον εαυτό μου και ό,τι είχε και έχει μέσα του και να τον αγαπήσω γι' αυτό. Μέσα μας υπάρχουν πολλές ενέργειες. Στο υποσυνείδητό μας υπάρχουν εκατομμύρια πληροφορίες σε σχέση με το συνειδητό μας. Τώρα μιλάμε για ένα ποσοστό 95% υποσυνείδητο, 5% συνειδητό. Άρα φανταστείτε πόσα ακατέργαστα κομμάτια μας λειτουργούν υποσυνείδητα και έρχονται στη ζωή μας όλα αυτά που έρχονται με όλες τις άσχημες ποιότητες που είπαμε πριν, απλά και μόνο επειδή εμείς δεν το δουλεύουμε. Και, δεν ξέρεις πώς, κατανοητό, δεν μας μάθανε ποτέ, αλλά προσπάθησε να αρπάζει λίγο τα ερεθίσματα από το περιβάλλον σου. Σίγουρα υπάρχουν, κάπου χρειάζεται να τα παρατηρήσεις. Οπότε, στην ουσία εμείς επεμβαίνουμε με όμορφο τρόπο και σεβασμό και αλλάζουμε αυτά τα κομμάτια μας. Αλλάζουμε όλες αυτές τις αδούλευτες ποιότητες και τις αντικαθιστούμε με όμορφες. Σε εισαγωγικά όμορφες, έτσι, γιατί και εκείνες τις υποτιθέμενες άσχημες χρειαζόμαστε. Και απελευθερώνουμε τις ενέργειες που δεν μας ωφελούν, απελευθερώνουμε τα κομμάτια του εαυτού μας που δεν μας κάνουν καλό. Το ότι περάστηκαν σε εμάς ή τα κουβαλήσαμε μαζί μας από μια άλλη ενσάρκωση δεν σημαίνει ότι θα τα έχουμε και πάντα μαζί μας. Εάν θέλουμε, υπάρχει τρόπος να τα απελευθερώσουμε από πάνω μας και να κρατήσουμε αυτά που μας ωφελούν και μας εξελίσσουν ως ψυχές, ως οντότητες και να προσθέσουμε κι άλλες όμορφες ποιότητες που θα μας ωφελούν περισσότερο στο να φτάσουμε εκεί που είναι να φτάσουμε. Αλλάζουμε αυτά τα κομμάτια μας που δεν μας εξυπηρετούν, είναι όλα αυτά τα κομμάτια που δεν μας αφήνουν να ακολουθήσουμε τη ροή μας, την ελευθερία μας, που μας δεσμεύουν. Σε αυτά τα κομμάτια δίνουμε αγάπη, γιατί είναι τα κομμάτια που φοβούνται, είναι τα κομμάτια μας που ανησυχούν και είναι αυτά τα ίδια κομμάτια που είναι προγραμματισμένα να υποφέρουν και να αντιστέκονται στην αλλαγή μας. Αλλάζοντας αυτά, εξελισσόμαστε ως υπάρξεις και σιγά σιγά ακολουθεί και το σώμα μας και το υλικό κομμάτι μας και ο υλικός κόσμος γύρω μας. Ένα πράγμα θυμάμαι που έλεγα πολύ στο θεραπευτή μου τότε ήταν δεν θέλω να τα έχω μέσα μου αυτά. Πώς γίνεται να έχουν περάσει όλα αυτά τα πράγματα σε μένα? Δεν είμαι εγώ αυτά τα πράγματα, πώς γίνεται? Και ακριβώς επειδή δεν ένιωθα ότι είμαι εγώ αυτά τα κομμάτια, με τη βοήθειά του τα απελευθέρωσα και συνεχίζω και τα απελευθερώνω ακόμα και τώρα, γιατί όσο δουλεύω με τον εαυτό μου και συνεχίζω τις συνεδρίες μου και ανακαλύπτω ακόμα πιο βαθιά κομμάτια από εκείνα που τα ανακάλυπτα πριν από 9 με 10 μήνες, ξεκινάει και ακολουθεί και ο κόσμος γύρω μου, ακολουθεί το περιβάλλον μου, έλκω διαφορετικά άτομα γύρω μου, έλκω διαφορετικές καταστάσεις. Και κάπως έτσι, σιγά σιγά σταμάτησαν και οι αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές προς τον εαυτό μου, σταμάτησα σιγά σιγά να με πονάω και να με βάζω σε άσχημες καταστάσεις για να πάρει η ψυχή μου τα μαθήματά της. Πιο πολύ βέβαια το έκανα ασυνείδητα, γιατί δούλευα στην ουσία με το συνείδητό μου, αυτό που είπαμε πριν, γιατί δουλεύω με το ασυνείδητό μου και θυμάστε τι είπα πιο πριν, ζητάμε πράγματα που δεν μας ωφελούν ασυνείδητα μέσα από άσχημες ποιότητες που μας
καταβάλουν, γιατί δεν γνωρίζουμε πώς να απελευθερωθούμε από αυτές και να ξεκινήσουμε να ζητάμε αυτά τα οποία είναι για το καλό μας. Οπότε ναι, αυτός είναι ένας τρόπος που και εσύ και ο καθένας με λίγη πίστη στον εαυτό σου και αγάπη προς αυτά τα κομμάτια σου που χρειάζονται απελευθέρωση και όλα σιγά σιγά θα αλλάζουν γύρω σου. Και τα μαθήματα της ψυχής σου δεν θα χρειάζεται να τα παίρνεις μέσα από κακοποιητικές συμπεριφορές και δράματα. Θα έρχονται με ευκολία, θα έρχονται με χάρη, θα έρχονται μέσα από αγάπη προς τον εαυτό σου. Όταν σταμάτησαν όλες αυτές οι πολύ άσχημες καταστάσεις να μου συμβαίνουν και σταμάτησα και εγώ ίδια να τις έλκω γιατί τις απελευθέρωνα, τις ποιότητες αυτές που καθαρτιζόντουσαν στο περιβάλλον μου και στα άτομα γύρω μου, ήταν πολύ περίεργο γιατί είχα συνηθίσει να ζω μέσα από αυτό. Δεν μπορούσα να αντιληφθώ γιατί σταμάτησαν. Ενώ στην ουσία εγώ ίδια τις είχα απελευθερώσει. Είχα συνηθίσει μόνο μέσα από αυτά να υπάρχω και ήταν πολύ περίεργο γιατί δεν ήταν οικείο. Αλλά το οικείο μας το φτιάχνουμε εμείς. Εμείς κρατάμε και ενισχύουμε τις ποιότητες που θέλουμε μέσα μας και εμείς με τις σωστές τεχνικές και τους κατάλληλους ανθρώπους για εμάς τις απελευθερώνουμε με αγάπη, προστασία και ασφάλεια στον εαυτό μας. Ξέρω ότι περισσότεροι από εσάς έχετε συνηθίσει να βρίσκεστε στη ζώνη ασφαλείας σας και να μην βγαίνετε από εκεί. Ξέρω ότι μπορεί να σας τρομάζει το ότι μπορεί να έχετε τη δύναμη μέσα σας να αλλάξετε τον εαυτό σας. Ξέρω ότι λέτε στον εαυτό σας καθημερινά ότι εγώ είμαι εντάξει με αυτό, ότι έλα μωρέ, πώς μπορώ να φτάσω από εκεί πέρα. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ ότι στην ουσία δεν το λέτε εσείς στον εαυτό σας? Ότι το λένε... Πώς θα το εξηγήσω όμορφα χωρίς να ακουστώ τρελή. Χρειάζεται να κάνω και ένα καθαρισμό σε αυτό το πράγμα. Δεν τα λέτε εσείς στον εαυτό σας, τα λέει το υποσυνείδητό σας, οι ποιότητες οι οποίες δεν ωφελούν εσάς. Τα λέει ο εγκέφαλός σας, ο οποίος έχει συνηθίσει να δουλεύει με ένα συγκεκριμένο τρόπο, έχει συνηθίσει να προγραμματίζεται και να ξέρει ότι μέχρι εκεί είναι το ταβάνι του. Ότι εσύ μέχρι εκεί μπορείς να πας. Κοίτα όμως που μπορείς να φτάσεις εκεί πάνω. Κοίτα όμως να δεις που δεν έχει ταβάνι. Μπορείς να κάνεις τα πάντα εάν το θελήσεις. Αρκεί να αποφασίσεις ότι είναι η ώρα σου να αλλάξεις. Με μικρά βήματα. Δεν σου λέω να πας από τη μια μέρα στην άλλη να γίνεις γκουρού. Γιατί είμαι και τελειομανής. Και στην αρχή θυμάμαι, ειδικότερα όταν μου είχαν δώσει να κάνω διαλογισμό, οραματισμό και τέτοια. Ρε παιδί μου, ανέβαινε ένα μυρμήγκι πάνω μου, τειναζόμουν. Με πιανε φαγούρα, ξυνόμουν. Έβγαινα από το mood. Και έλεγα ρε παιδί μου, δεν το κάνω σωστά. Χτύπαγα τον εαυτό μου και ξανά και ξανά και ξανά. Που το κάνω ακόμα λιγάκι, αλλά εντάξει, τώρα είναι πιο συνειδητό και καταλαβαίνω τι γίνεται. Και γυρνάει και μου λέει, με γέλια ρε φιλεωνώντας, παιδί μου, δεν θα γίνεις γκουρού. Το θέμα είναι να κάτσεις με τον εαυτό σου για 5 λεπτά, με βαθιές αναπνοές, να κάνεις την άσκηση και να αφήσεις όλα αυτά τα πράγματα που είναι θαμμένα μέσα σου μέρα παραμέρα όσο κάνεις τους οραματισμούς και τους διαλογισμούς. Να έρχονται στην επιφάνεια για να μπορούμε να τα απελευθερώσουμε. Γιατί με τρόμαζε πολύ το ότι όλα αυτά τα πράγματα ερχόντουσαν και περνάγαν από το μυαλό μου όλες οι άσχημες στιγμές, τα πάντα όλα και τα σχετικά. Και ήταν ένα από τα πολύ μικρά βηματάκια που ξεκίνησα να κάνω. Το ότι άντεχα, έστω και για 5 λεπτά, να καθίσω με όλες αυτές τις σκέψεις, το λέω και είμαι έτοιμη να βουρκώσω, με όλα αυτά τα πράγματα που έχω περάσει, τα οποία είχα θάψει, είχα διαγράψει, μετά από κάθε διαλογισμό εγώ έκλαιγα. Και έκλαιγα και καλό. Μερικά απελευθερώτησαν με το κλάμα, μερικά τα έγραφα κάτω και χρειαζόντουσαν ενεργειακό καθαρισμό, μέσα από τις συνεδρίες που έκανα, και όσα κομμάτια μου ήταν πολύ δύσκολο να τα αντιμετωπίσω, παιδιά με ξύπναγαν. Αφού εκείνη την ώρα εγώ δεν μπορούσα, δεν ήμουν έτοιμη. Έδινα χώρο και χρόνο στον εαυτό μου να μπορεί να αντιμετωπίσει αυτά για τα οποία ήταν έτοιμος εκείνη την ώρα. Δεν τον έβαζα να αντιμετωπίσει πράγματα που θα κλάταρα εγώ, θα κλάταρα και ενεργειακά και αυτό θα ακολουθούσε στο σώμα μου. Και για αυτή την εβδομάδα μην πιέζετε τόσο τον εαυτό σας, μην τον χτυπάτε.
κάνετε το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε για τα δεδομένα που βρίσκεστε τώρα, για το πόσο έχετε δουλέψει με τον εαυτό σας και είναι εντάξει να αφήνετε πράγματα να περνάνε εάν δεν μπορείτε να τα διαχειριστείτε. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να φροντίζετε τις ψυχές σας.